Πάμε σήμερα να δούμε μια σημαντική πληροφορία που μας έλυσε τα χέρια στις κατασκευές μας με πορσελάνη. Πώς υπολογίζω πόση ποσότητα μείγματος πορσελάνης θα χρειαστώ για το καλούπι μου. Γεμίζω το καλούπι μου με νερό, ζυγίζω και διαιρώ το αποτέλεσμα δια 2. Προσθέτω συν 5 και έτσι προκύπτει το νερό που θα χρειαστώ. Για τη σκόνη πορσελάνης πολλαπλασιάζω επί 3. Έτσι θα βγάλω επακριβώς το σωστό μείγμα για το καλούπι μου. Έτσι θα έχετε ένα μείγμα σε σωστή ρευστότητα και δεν θα πετάτε καθόλου υλικό. Πάμε τώρα να δούμε ένα εφέ μαρμάρου με χρωστικές, πολύ εύκολο. Προσθέτω στο μείγμα μου μερικές σταγόνες της αρεσκίας μου, ανακατεύω ελαφρά και περιχύνω στο καλούπι σε ένα σημείο. Αφού τελειώσω, θα αφήσω να στεγνώσει και μετά θα βγάλω από το καλούπι μου. Μην ξεχνάτε να μας ακολουθήσετε για να βλέπετε τα βιντεάκια μας. Αυτά για σήμερα. Από το Χειροκάμωτο, be creative and have fun και καλή δημιουργία.